Γεια σας. Είμαι η Δόμνα. Είμαι η Αναστασία. Είμαστε μαθήτριες της Α Λυκείου και του 8ου Λύκειου της Θεσσαλονίκης. Και βρισκόμαστε εδώ σήμερα ώστε να τα ανοίξουμε από το πρωί μέχρι το βράδυ και να δείξουμε στον κόσμο ότι τα σχολεία είναι πέρα από ένα κτίριο μάθησης και κάτι παραπάνω. Μπορεί να γίνει και φοράς εκδηλώσεων. Είναι κάτι που γίνεται πρώτη φορά στη Θεσσαλονίκη και ειδικότερα σε Λύκειο. Και είμαστε πολύ χαρούμενες που έχουμε εμείς αυτή την ευκαιρία. Διάφορες εκδηλώσεις όλη την ημέρα από τις 10 το πρωί μέχρι τις 11 το βράδυ. Αθλητικές, προεκτικές, έχουμε μαθήματα Latin, μαθήματα hip hop, φωτογραφίας, μαγειρικής, παιδικά πάρτι για τους μικρούς μας φίλους από τις 11 το πρωί, 11 με 1 και 5 με 7. ασχολίες για όλες τις ηλικίες και μικρούς και μεγάλους. Παιχνίδια αυλής, survivor, pillow fights, zumba. Η δήλωσή μας έχει και φιλανθρωπικό χαρακτήρα. Μέσα στο χώρο του σχολείου υπάρχουν κόκκινα κουτιά ενίσχυσης οικονομικής, στα οποία ο κάθε ένας αφήνει ό,τι νομίζει αυτός. Τα έσοδα θα πάνε στο Ίδρυμα Φλόγα. Είναι παιδιά με καρκίνο. Αν καταφέρουμε και μαζέψουμε αυτό το ποσό, θα συμμετέχουμε στη Δουνία της Μαθηματικής του 9 Μαρτίου, όπου θα προσπαθήσουμε να διεκδικήσουμε εντός εισαγωγικών μία μάσκα έργο τέχνης. Καλημέρα, είμαι ο Στανός Ζαχαρίας, καθηγητής στο 28ο Λύκειο και μέλος της ομάδας που σήμερα διοργανώνει το Πρεσκούτ. Την πρώτη μέρα, γιατί ελπίζουμε ότι θα έχουμε κι άλλες. Η ιδέα είναι ότι το σχολείο μπορεί να γίνει το κέντρο της κοινότητας, της ζωής μιας τοπικής κοινωνίας και να ζωντανεύει πέρα από τις ώρες του μαθήματος. Ταυτόχρονα οι μαθητές να το αγαπήσουν και να μην είναι μόνο ένας χώρος που γράφω διαγώνισμα ή που απλά ανταποκρίνομαι σε χρήσιμους κανόνες γιατί και αυτοί με εξελίξουν, αλλά είναι και ένας χώρος που έχω δουλέψει, έχω στήσει πράγματα, ιδέες μου, έχω μιλήσει, έχω επικοινωνήσει, έχω αποτύχει, έχω συγκρουστεί, αλλά με εξελίσσουν όλα αυτά. Και το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με τη γειτονιά. Δηλαδή το σχολείο να συνδέεται περισσότερο με τη γειτονιά. Προσπαθούμε και κάνουμε δράσεις όπως την δράση της καλημέρας, να βγήκαμε, κάναμε με φυλάδια και μια δράση ζωντανεύοντας την καλημέρα ξανά στους δρόμους της γειτονιάς. Μια δεύτερη δράση που ήταν με το να ονοματίσουμε, να εξηγήσουμε τι ονόματα έχουν πάρει οι δρόμοι και να μοιράσουμε το υλικό 1000 φυλάδια σε κατοίκους της περιοχής στους δρόμους που ανοίγουν στο σχολείο μας. Εν πάση περιπτώσει, θέλουμε να ζωντανεύσει το σχολείο, τα παιδιά να εκφραστούν, ας μην κάνουμε πολύ επαγγελματικά πράγματα, αλλά ζωντανά πράγματα και δικά μας. Καλησπέρα, είμαι ο Βασίλης. Είμαι παλιός μαθητής στο σχολείο και μαζί με τα κορίτσια, την Χάγια και την Κωνσταντίνα, φτιάξαμε αυτό το δωμάτιο, το οποίο είναι ένα escape room. Το δωμάτιο αυτό αναφέρεται σε 11 μήνες. Σε 11 μήνες ιστορίας που ξεκινάνε από το Σεπτέμβριο του 1922 με την Γαζετή καταστροφή και τελειώνει τον Ιούλιο του 1923 με τη συνθήκη της Λοσάνης. Με τα κορίτσια προσπαθήσαμε αρκετούς μήνες μέχρι να φτιάξουμε το θρεπτικό κομμάτι του δωματίου. Άλλα παιδιά από το τμήμα μας τότε φτιάξανε όλο το υπόλοιπο που υπάρχει γύρω με τους χώρους, να τα φτιάξουν όλα αυτά. Κάτι το οποίο εμείς οι τρεις τουλάχιστον δεν το κάνουμε. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Το ξαναζωντανεύουμε για το Open Day.